Θες να ξεκινήσεις τρέξιμο στο βουνό και αναζητείς μια εύκολη διαδρομή? Θα έχει ανηφόρες αφού κάνουμε διαδρομή στο βουνό. Αυτή έχει ήπιες ανηφόρες και μπορείς να τρέξεις άνετα με χαμηλούς ρυθμούς και στην ανηφόρα και βεβαίως και στην κατηφόρα, που και εκεί θέλει προσοχή, γιατί η κατηφόρα μπορεί να φαίνεται εύκολη αλλά έχει και αυτή δυσκολίες και θέλει προσοχή για να μην μπουρδουκλωθείς και πέσεις και φας τα μούτρα σου. Αρχικά πρέπει να προσεγγίσουμε το σημείο στο οποίο θα γίνει η κίνηση. Είναι η πηγή Καρακαντά και βρίσκεται στη διαδρομή από την πλατεία της Πεντέλης προς τη Νέα Μάκρη σε υψόμετρο περίπου 700 μέτρα. Είναι χαρακτηριστικό σημείο, έχει συνήθως αρκετά αυτοκίνητα γιατί είναι δημοφιλές, οπότε δύσκολο να χαθείτε ή να μην το βρείτε. Σε αυτό το σημείο ξεκινάει η διαδρομή. Βάζουμε το ρολόι, το βάλω. Ήδη έχει αρχίσει και κάνει ψύχρα, οπότε όταν γυρίσω θα έχει ψυχράνει ακόμα περισσότερο, δεν θα έχει καθόλου ήλιο. Και τώρα δεν έχει ήλιο. Τέλος Μαΐου, αλλά στη σκιά νιώθεις ψύχρα. Είχε βρέξει και τις δύο προηγούμενες μέρες. Οι ανηφόρες ζορίζουν λίγο, αλλά δεν είναι έντονες. Μπορεί να γίνει τρέξιμο σε χαμηλό ρυθμό. Στο 1,5 χιλιόμετρο από την έναρξη συναντάμε αυτή τη διακλάδωση του δρόμου. Εδώ θα στρίψουμε αριστερά. Σε αυτό το σημείο έχει ωραίο ηλιοβασίλεμα. Όπως πέφτει ο ήλιος, είναι και τα βράχια. Μπορείς να ανέβεις ή να ποζάρεις μπροστά από αυτά. Αξίζει τον κόπο. Από εδώ ανεβήκαμε, φτάσαμε και κοντεύουμε να πλησιάσουμε την κορυφή που είναι το μέσο της διαδρομής και το ψηλότερο σημείο, όπου μετά από εκεί θα γυρίσουμε στην ίδια. Και εδώ είναι οι μοναδικές έντονες ανηφόρες που θα συναντήσουμε. Αριστερά βγαίνει στα Νταμάρια και στα αναρχητικά πεδία όποιος ενδιαφέρεται, αλλά εμείς δεν πάμε εκεί, ανεβαίνουμε πάνω. Είναι στα 4 χιλιόμετρα ακριβώς από το σημείο που ξεκινήσαμε. Πάμε, αλλά όχι με γρήγορο ρυθμό. Πατάμε στις μύτες. Και εδώ βλέπουμε το σημείο εκεί που θα καταλήξουμε. Αυτό το μικρό άνοιγμα, ένα διάσελο, για να θαυμάσουμε τη θέα.
Εδώ βρίσκομαι στο υψηλότερο σημείο της διαδρομής, να κάνω και μία παύση. Είναι 4,5 χιλιόμετρα περίπου από το σημείο που ξεκινήσαμε. Εδώ φαίνεται πίσω ο Διόνυσος, τα λατομεία που έχει στο βάθος και ο Μαραθώνας, ο Σχοινιάς, η Εύβοια στο βάθος και πολύ μακριά, δεν νομίζω ότι φαίνεται από αυτή την κάμερα τώρα, είναι και η Δύρνη, το ψηλότερο βουνό της Εύβοιας, στα βόρεια. Επειδή όμως τώρα δεν με βλέπει ο ήλιος και φυσάει, να ξεκινήσω γιατί είμαι δρομένος. Πλέον είναι κατηφόρα, οπότε εδώ δεν δικαιολογείται να μην υπάρξει τρέξιμο. Βέβαια πάντα με προσοχή, γιατί και η κατηφόρα έχει κινδύνους. Μην πάμε μαγιοκούβαρα, κρίμα είναι.